Ο συνάδελφος βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Γρηγόριος Ψαριανός. Κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, είναι η πρώτη φορά που ανεβαίνω εδώ πέρα. Χθες μίλησα για πρώτη φορά για μία από τις μεγαλύτερες καταστροφές που έγιναν τα μεταπολεμικά χρόνια στην Ελλάδα, τις φωτιές, με την επίκαιρη ερώτηση για τους δασοπυροσβέστες. Σήμερα είναι η δεύτερη φορά, ανεβαίνω εδώ για πρώτη, για να μιλήσω για ένα τεράστιο ζήτημα που απασχολεί την ελληνική κοινωνία και την κοινωνία όλου του κόσμου διεθνώς. Συζητάμε για ένα τεράστιο κοινωνικό πρόβλημα. 2-3 ώρες το χρόνο, είμαστε 25-30 άνθρωποι εδώ. Από την κυβέρνηση δεν είναι κανείς σχεδόν. Συζητάμε για ένα τεράστιο πρόβλημα που σκοτώνει ανθρώπους και που κάνει κάποιους ανθρώπους τρομακτικά πλουσιότερους. Συζητάμε για το μεγαλύτερο τζίρο που γίνεται και με τη μεγαλύτερη μπίζνα που γίνεται στον κόσμο, μεγαλύτερη σε κέρδη και από το εμπόριο όπλων. Συζητάμε για το εμπόριο των ναρκωτικών. Το πόσο στα αλήθεια μας απασχολεί αυτό το πρόβλημα το έχουμε δείξει με μια πολιτική αδιέξοδη, κατασταλτική και απαγορευτική, ακριβώς στην πατέντα της ποτοαπαγόρευσης του Σικάγο και του Αλ Καπόνε. Είναι ακριβώς της ίδιας ποιότητας το πρόβλημα. Η απαγόρευση, η ποτοαπαγόρευση εξακόντισε τον αλκοολισμό στις ΗΠΑ σε τεράστια νούμερα και ποσοστά, και όταν ήρθε, όταν έληξε, όταν άρθηκε η ποτοαπαγόρευση, έπεσε ο δείκτης του αλκοολισμού κάθετα σχεδόν, όπως όταν από B ποιότητος αδίκημα στο Ηνωμένο Βασίλειο έγινε C κατηγορίας αδίκημα η χρήση ελαφρών ουσιών που λένε, έπεσε κατακόρυφα η κατανάλωση στις φούντες και στα καπνιζόμενα του τύπου αυτού, μαριχουάνες κλπ. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν είναι ότι το ένα φέρνει το άλλο, από τα ελαφρά λεγόμενα οδηγήσει στα σκληρά από μόνο σου, οδηγήσει από το σύστημα και το παρακύκλωμα που λειτουργεί με τη μέθοδο της πυραμίδας. Για να βγάλω εγώ τη δόση μου πρέπει να βάλω άλλους 10 στο κόλπο και έτσι πολλαπλασιάζεται πυραμιδικά, με προοδευτικούς ρυθμούς, με προοδευτική ανάπτυξη ο αριθμός των εθισμένων ανθρώπων, που πολλοί λέμε τοξικομανείς μερικούς από αυτούς, μια μεγάλη μερίδα από αυτούς, και γίνεται το πρόβλημα ακόμα μεγαλύτερο. Αυτή η κατεύθυνση είναι αδιέξοδη. Ο μόνος δρόμος είναι η αποποινικοποίηση. Επί χιλιάδες χρόνια υπήρχαν ουσίες, φυτικές ουσίες, από μανιτάρια μέχρι τσάγια διάφορα, σε όλες τις φυλές των ανθρώπων της γης, και δεν υπήρχαν απαγορεύσεις. Η απαγόρευση εφευρέθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες Ηνωμένες Πολιτείες παράγουν τις μεγαλύτερες ποσότητες στα εργαστήρια ναρκωτικών σε όλο τον κόσμο και είναι ο αρχιδιακινητής ναρκωτικών σε όλο τον κόσμο. Διαχειρίζεται την κοκαίνη που παράγει από την κόκα της Κολομβίας και της Βολιβίας, διαχειρίζεται το όπιο και την ηρωίνη της Ταϊλάνδης, του Αφγανιστάν, του Πακιστάν και όλων των άλλων χωρών, και έχει βαποράκια της Αλβανίας, τα Κόσοβα και τις Μακεδονίες που εμείς έχουμε στόχο να χτυπήσουμε. Πρέπει να χτυπήσουμε τα Σκόπια, το Κόσοβο, την Αλβανία, την Τουρκία, να βομβαρδίσουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτός είναι ο εφευρέτης της απαγόρευσης και αυτός είναι ο μεγαλοδιακινητής ναρκωτικών σε όλο τον κόσμο. Να έχουμε την ευθύτητα και τη μαγιά και την τιμιότητα να το παραδεχτούμε και να το πούμε. Αυτός που εφήβρε την ποτοαπαγόρευση, εφήβρε, επινόησε και εφάρμοσε την ναρκοαπαγόρευση. Θανάτους δυστυχώς έχουμε από τροχαία ατυχήματα, αλλά δεν απαγορεύουμε τα αυτοκίνητα και τις μοτοσυκλέτες. Θανάτους έχουμε από πάρα πολλούς παράγοντες στη ζωή μας, αλλά δεν απαγορεύουμε την χρήση κινητών τηλεφώνων ή άλλων συσκευών που ενοχλούν την καρδιά ή προκαλούν καρδιαγγειακές παθήσεις ή εγκεφαλικά. Δεν τα απαγορεύουμε, ενώ έχουμε θανάτους από αυτούς τους λόγους. Αυτό το κόλπο με τα ναρκωτικά γιατί γίνεται και γιατί τώρα δείχνουμε, μας βλέπουν και από τα Ζωνιανά και από το Ζεφύρι, γιατί δείχνουμε τα Ζωνιανά και το Ζεφύρι? Θα παρεξηγηθούν η Ξάνθη, η Ροδόπη, το Λασίθιε, το Λοκαρνανία, η Άρτα, η Πρέβεζα.
περιοχές της Ελλάδας θα παρεξηγηθούν, δεν ασχολούμαστε καθόλου με αυτές που έχουν παραγωγές μεγάλες. Γιατί αυτή η υποκρισία? Δεν καταλαβαίνω. Είμαι κάθετα ενάντιος σε κάθε είδος εξάρτησης, είτε βιολογικής, σωματικής, είτε ψυχολογικής. Γιατί εξάρτηση μπορεί να είναι και η ομάδα μου, εξάρτηση μπορεί να είναι και η τηλεόραση, εξάρτηση μπορεί να είναι και η θρησκεία μου, το όπιο του λαού. Αλλά δεν τα απαγορεύουμε. Είμαστε υπεύθυνοι για τη ζωή μας, για τους εαυτούς μας, είμαστε ακόμα περισσότερο υπεύθυνοι για τη ζωή και την κοινωνία στην οποία θα ζήσουν τα παιδιά μας. Η απαγορευτική πολιτική είναι αδιέξοδη. Λέμε ότι στην Ολλανδία που δοκιμάστηκε, η Ολλανδία είναι χάλια. Κύριε συνάδελφε, σας παρακαλώ να ολοκληρώνετε. Είναι πολύ χάλια η Ολλανδία και είμαστε 100 χρόνια μπροστά από την Ολλανδία εμείς. Η κατάσταση αυτή η απαγορευτική είναι αδιέξοδη. Είναι Σικάγο, μαφία, Αλ Καπόνε. Είναι υποταπαγόρευση η οποία άρθηκε. Ελπίζουν να αρθεί και αυτή η αδιέξοδη πολιτική που είναι και θανατερή. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει τώρα ο συνάδελφος βουλευτής του Λάου.